σουέτ παπούτσι, αυτό το φανταστικό χρώμα με λευκά παπούτσια. Με λευκά παπούτσια. Τι σνίκερ να διαλέξεις φέτος στις εκπτώσεις. Κλασικό λευκό σνίκερ από την εταιρεία Guess, με ανάγλυφα σχέδια, ψηλό πάτο, πίστεψέ με, θα το αγαπήσεις. Αγαπημένο ταμάρις σουέτ παπούτσι, σε αυτό το φανταστικό χρώμα με λευκά κορδόνια. Chunky sneaker από την εταιρεία Guess, σε λευκό χρώμα με καφέ λεπτομέρειες που φαίνεται το logo της εταιρείας. Lacoste λευκό παπούτσι που έχει αθλητικό χαρακτήρα, είναι πολύ ελαφρύ και είμαι σίγουρη ότι θα θες να το φοράς όλη μέρα. Skechers λευκό με αερόσολα, ο πάτος του είναι memory foam και η αίσθησή του είναι σαν μαξιλαράκι. Geox sneaker σε μπέζ χρώμα, με σόλα σφαίρικα που αυτά τα σφαιρίδια απορροφάνε τους κραδασμούς. Είναι και slip-in που μπαίνει και βγαίνει εύκολα το πόδι. Μην αργείς γιατί έχουν μείνει τελευταία μεγέθη. Μπες γρήγορα στο e-shop μας και κάνε την παραγγελία σου ή πέρασε από το κατάστημά μας στο κέντρο της Λάρισσας.